Μου την έπεσε. Ναι, παιδί μου, κανονικά. Άσε, μιλάμε, ο άνθρωπος είναι απίστευτη περίπτωση. Τελείως ανώμαλος. Εγώ πάντως, αν ήμουν στη θέση σου, δεν θα τον ήθελα με τίποτα στο γραφείο μου. Σαν τα χιόνια. Και έλεγα δεν θα βρω κάποιον γνωστό. Πώς είναι ο γιος σου, καλά? Απορώ που βρίσκεις το θράσος να μιλάς μετά από αυτό που έκανες. Κι εγώ απορώ που βρίσκεις εσύ το θράσος. Αυτή τη στιγμή θα μπορούσε να είσαι νεκρός. Το ξέρεις αυτό, έτσι δεν είναι? Αντί λοιπόν να ευχαριστείς την τύχη σου, τολμάς να την προκαλείς. Νίκητα, πάμε να φύγουμε. Πάντως, αν ήρθες εδώ να βρεις συνέτερους για τις δουλίτσες σου, ξέχασέ το. Θα φροντίσω εγώ ίδιος να μην θέλει κανείς να δουλέψει μαζί σου. Και αυτό είναι υπόσχεση. Τι πες, ρε καθαρμό? Νίκητα, άστον, πάμε να φύγουμε. Η Νάσια είχε αγοράσει το εκδοτικό οίκο που δουλεύω. Μη μου πεις. Άφησε το σε μένα. Συγγνώμη, απλά παίρνω μοταξίν και σκέφτηκα να... Πα, σκέφτεσαι κιόλας. Ακού να σου πω, δεν μπορείς να έρχεσαι και να φεύγεις όποτε θέλεις. Πρώτα θα πιάνεις τηλέφωνο, συνεννοηθήκαμε. Λοιπόν, γεια σας. Μια μωρέ Ελευθερία, έσπασε από τη ζήλια της μάνα μου. Και τι μας δείχνει τούτο? Να που μας δείχνει. Μια μωρέ Ελευθερία, αρκείς πολλά να πάρεις για μα. Πολλά αρκείς να πάρεις. Ότι σ' αγαπά. Τούτο δείχνια. Βέβαια, γι' αυτό μην ανησύχησα. Και το σχέδιο μας θα πάει ακριβώς όπως το σχεδιάσαμε. Έχω μια πάρα πολύ καλή ιδέα όμως. Για πες. Να το αναλάβουμε μαζί. Ναι, καλή ιδέα. Έχω μια καλύτερη. Μήπως να μου κόψει ένα επίδομα και να κάθομαι εδώ πέρα σπίτι και να περνάω καλά. Αγάπη μου, ξέρω ότι είσαι στεναχωρημένος, αλλά αν μείνεις θετικός, είμαι σίγουρη πως να βρεις δουλειά. Εσύ που έχεις τη διαθήκη σου και έχεις τη δουλειά σου και όλα πάνε καλά, έχεις δικαίωμα να είσαι αισιόδοξη. Εμένα, άσε με να έχω άλλα στο μυαλό μου. Ξέρεις, έχω σου καλά νέα. Επιτέλους. Παίρνεις εξιτήριο, οι εξετάσεις ευκήκαν πάρα πολλά καλές. Μπορείς να φύγεις. Τούτα είναι ευχάριστα. Χαίρεσαι. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Θα μπορούσατε να μου πείτε πού είναι η κυρία Βασιλιάδη? Ναι, φυσικά. Είστε συγγενείς? Ναι, θεία μου είναι. Η αδελφή της μητέρας μου βασικά. Σε ποιο δωμάτιο είναι? Στο 403. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ.
Άκουσα τη Ρέα να μιλάει στο τηλέφωνο με κάποιον από άλλη εταιρεία. Και τι έλεγε? Ότι της την έπεσες, ότι είσαι ένας σεξομανής επικίνδυνος, ότι και η ίδια έπεσε από τα σύννεφα με τη συμπεριφορά σου. Γενικά καταλαβαίνεις. Σε έθαβε για να μην βρεις πουθενά άλλο δουλειά. Νομίζω ότι είναι καλή ιδέα να πάμε στο εξοχικό. Γιατί? Εν νιώθω καλά εκεί. Θέλω να είμαι κοντά στην πόλη. Τι φοβάσαι? Εν νιώθω δυνατή ακόμα. Θέλω να ξέρω ότι είμαι κοντά στο νοσοκομείο. Θα είμαι εγώ κάθε μέρα εκεί. Θα είμαι μαζί σου. Δεν είναι αυτό. Θέλω να ξέρω ότι αν συμβεί κάτι, κάποια επιπλοκή, ότι μπορώ να έρθω γρήγορα δάμε. Ας πω, εντάξει, για να μην νιώθεις ανασφαλεία θα κανονίσω να έρχεται μια νοσοκόμα όλη την ημέρα όταν θα λείπω και το βράδυ θα έρχομαι εγώ. Θα είμαστε μαζί. Εντάξει. Αν είναι έτσι, κανονίστο. Πες ό,τι έγινε. Λοιπόν, έτοιμοι? Καλά, πώς με ήβρες? Η Αλέκη είπε μου ότι μετακομίσεις δαμέ. Καλά, τούτη γυναίκα θα βάλει ποτέ μυαλόν. Σε παρακαλώ, φύγε. Μαρίνα, σε παρακαλώ. Θέλω να μιλήσουμε. Δεν έχουμε τίποτα να πούμε. Έχουμε και θα μιλήσουμε. Είτε το σπίτι είτε όχι. Τι πράγμα? Σου λέω την άκουσα πεντακάθαρα. Κανονίζει να μην βρεις πουθενά άλλη δουλειά. Με τι τρόπο? Διαδίδει παντού πως είσαι ένας άρρωστος σεξομανής. Τώρα μου λες αλήθεια? Ναι. Κυρίως σε ανθρώπους της δουλειάς. Δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα. Και ποιος θα την πιστέψει? Δεν ξέρω. Εγώ σου λέω ότι άκουσα τώρα από εκεί και πέρα. Ώστε έτσι, Θα ήταν μεγάλη μου χαρά να συνεργαστούμε. Πάντα υπάρχει θέση για κανένα στελέχη. Θα σε ενημερώσω σύντομα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Θα περιμένω. Έλα, Θεόφιλε. Το έτοιμος όταν πάρεις. Σύντομα δεν περίμενα τόσο σύντομα. Κωστή, τελικά δεν θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε. Μα νόμιζα ότι... Και εγώ πίστευα ότι κάτι θα υπάρχει για σένα, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει κάποια κοινή θέση. Μάλιστα. Σίγουρο είναι αυτό? Μήπως συμβαίνει και κάτι άλλο? Όχι, τι άλλο να συμβαίνει. Συγγνώμη, πρέπει να κλείσω. Ελπίζω να συνεργαστούμε μαζί στο μέλλον. Κωστή. Κωστή, μ' ακούς? Κωστή. Ναι. Συγγνώμη που αμφέβαλα. Αυτή η γυναίκα βάλθηκε να σε καταστρέψει. Έλα. Μ' ακούς? Σε έχασα πάλι, μ' ακούς? Από ό,τι φαίνεται δεν σε ακούει όποιος και αν είναι. Με το φίλο μου μιλούσα. Προσπαθούσαμε να συνεννοηθούμε, αλλά φαίνεται δεν έχει σήμα εκεί που είναι. Δεν έχει αυτά τα προβλήματα η τεχνολογία. Πάρεις ένα καφέ στο γραφείο μου? Ναι, αμέσως. Τι γυρεύκες εσύ δαμέ? Για πού το βάλαμε? Καλημέρα. Καλώς ήρθες. Και καλωρίζεις για να πω. Ευχαριστώ. Καφέ να φτιάξω? Άσε να φτιάξω μετά. Όχι βέβαια. Τώρα είσαι εκδότρια.
Και οι εκδότηρες είναι ξέρουν να φτιάχνουν καφέ. Όχι, κάμουν το στον οι άλλοι. Μέτριο. Αφού επιμένεις, ευχαριστώ. Όλα καλή ιδέα όμως. Για πες. Να το αναλάβουμε μαζί. Ναι, καλή ιδέα. Έχω μια καλύτερη. Μήπως να μου κόψει ένα επίδομα και να κάθομαι εδώ πέρα σπίτι και να περνάω καλά. Όχι, αγάπη μου, δεν το λέω επειδή λυπούμαι, ας πούμε. Απλά είσαι πολύ καλύτερος από μένα στα business. Εγώ τι ξέρω τώρα από αυτά. Γιατί να μου κόψει ένα επίδομα να κάθομαι εδώ να πίνω τις μπύρες μου και να γουστάρω και να είμαι ωραίος. Γιατί. Δεν καταλαβαίνω τι θέλεις. Θέλω να με αφήκεις να σου εξηγήσω δύο πράγματα. Τόσο δύσκολο σου είναι δηλαδή. Ναι, είναι, θέλω να μου εξηγήσεις. Ρε Μαρίνα μου, για όνομα του Θεού, θέλω εγώ όμως. Φίλιππε, κόψε το. Έκανα ένα λάθος. Ένα λάθος. Ναι, και μετά νιώσα το. Πότε? Όταν με κοροϊδεύετε πίσω από την πλάτη μου. Ρε Μαρίνα μου, ζήτησα σου 1000 φορές να με συγχωρέσεις. Εν που αγάπη που το έκανα. Βαρέθηκα, Φίλιππε, βαρέθηκα. Δεν μπορώ άλλον τις δικαιολογίες σου μετά να έρχεστε να μου ζητάτε συγγνώμη. Έχω βαρεθεί, τέλειωσε. Εντάξει, μπορούμε να το αφήκουμε πίσω μας και να ξεκινήσουμε κάτι άλλο να προχωρήσουμε. Πού? Στην επόμενη κοροϊδία. Ό,τι και να σου πω έχεις δίκιο. Τούτο ήρθες να μου πεις. Ναι. Τούτο. Και ό,τι κερδίζεις. Τι εννοείς? Δεν θα επιμένω άλλο, Μαρίνα. Θα σεβαστώ την απόφαση σου και θα σε αφήκω στην ησυχία σου. Και φεύγω για Λονδίνο. Θέλω να ξέρεις και να θυμάσαι πάντα ότι αγάπησα σε πολύ με ψυχή. Και αγαπώ σε. Δεν έχεις κάτι να πεις? Καλό ταξίδι. Όλα καλά, έγινε κάτι? Όχι, μια χαρά είναι. Απλώς ήρθα να δω την... Την Βίκη. Να τη δεις γιατί? Πρέπει να της πω τι συμβαίνει. Δηλαδή? Ο πατέρας μου την αγαπάει. Και αναγκάζεται τώρα να την αφήσει για μένα. Εσύ γιατί ανακατεύεσαι? Γιατί είναι άδικο να πιστεύω ότι την ξέχασε και νιώθω υπεύθυνος γι' αυτό. Κακός. Εσύ είσαι ο μόνος που δεν φταίει σε τούτη την ιστορία. Μπορεί, αλλά πρέπει κάτι να της πω. Θα φύγει. Περίμενε. Επήρες φωτιά. Εν είδες με ποιον έφυγε? Θα της πω να μιλήσουμε ιδιαιτέρως. Δεν θα μας ακούσει αυτός. Περίμενε. Θα φύγει. Ας φύγει. Ο πατέρας σου έτσι θέλει να γίνουν τα πράγματα. Δεν μπορεί να ρισκάρει τη ζωή σου για τη Βίκη. Ναι, είναι χάλια. Κάτι πρέπει να κάνω. Δεν μπορείς, παιδί μου. Αρή, η ζωή είναι σαν τα παραμύθια. Δεν έχει πάντα happy end. Τέλος πάντων. Πάμε να σε κεράσω μια μπύρα στο κηλικείο. Ένα χυμό. Τι πίνουν τα μωρά σε την ηλικία? 5 χρονών είμαι. Συγγνώμη. Τι να αγάπη μου, θες κάτι? Ναι. Θέλω να πάμε πρώτα από το σπίτι πριν πάμε στο εξοχικό. Γιατί? Πρέπει να πιάσω κάποια πράγματα που να τα χρειαστώ. Εντάξει, δεν χρειάζεται να ταλαιπωρήσει. Κάνε μου μια λίστα με αυτά που θέλεις και ας τα φέρω εγώ το βράδυ. Ναι, αλλά θέλω να δω τα μωρά. Τα μωρά δεν είναι στο σπίτι, τα πήγα στη μάνα μου. Είναι μια χαρά. Θα τα δεις το Σαββατοκύριακο. Θα τα φέρω και θα μείνουμε μαζί μέχρι την Δευτέρα. Δηλαδή, μόνο το Σαββατοκυριακό δεν να τα βλέπω. Αγάπη μου, τώρα βρίσκεσαι σε ανάρρωση. Οι γιατροί ήταν κατηγορηματικοί. Χρειάζεσαι ξεκούραση. Ένα, πες μέσα να φύγουμε.
μόνο μέσα, Ιρέα. Γιατί? Με έθεσε με ένα project και θέλω να της μιλήσω. Μέσα. Τον Ανελίτα. Τι είναι? Πού είναι αυτή? Κωστή. Λέγεται ρε, πού είναι? Έπρεπε να της μιλήσω. Τι θα της έλες δηλαδή μπροστά στον άντρα της? Ευτυχώς που έπαιζες πάνω μου. Ο Θεός μας εφύλαξε. Καλά, μου έβλεπες τον πατέρα μου, δεν το λέγεις αυτό. Ξέρω πάρα πολύ καλά πώς νιώθει ο πατέρας σου. Είναι πάρα πολύ δυνατός και θα το ξεπεράσει. Δεν ξέρω. Να είσαι σίγουρος. Θα με ξεπέρασαν πολύ πιο τραγικά πράγματα που του συνέβησαν στη ζωή. Έτσι γίνεται όσο μεγαλώνεις. Ξεπερνάς τα πιο εύκολα. Θέμα επιβίωσης. Να το καταλάβεις κι εσύ όταν θα έχεις την πρώτη σου ερωτική απογοήτευση. Δεν θέλω να ερωτευτώ. Ο έρωτας είναι μόνο δυστυχία. Ναι, καλά. Ο έρωτας έχει και χαρά. Εξάλλου, αν έρθει, θα σε ρωτήσει. Να το καταλάβεις άμα ερωτευτείς. Που θα γίνει μόνο μια φορά. Να δεις πόσο όμορφο είναι. Είναι σαν να πετάς τα σύννεφα. Ναι, καλά. Τέλος πάντων, να το καταλάβεις όταν έρθει η ώρα. Τώρα πρέπει να πάει στον πατέρα σου και να μην ανακατευτείς ξανά με την ιστορία. Αν είναι γραφτό να είναι μαζί, θα είναι. Εντάξει. Και εδώ χυμώσου τώρα. Άμα θέλεις να το. Κωστή μου, σε παρακαλώ, μη φωνές. Είναι στο γραφείο της, θα σ' ακούσει. Εγώ στο είπα εμπιστευτικά. Σε παρακαλώ, μην κάνεις θέμα. Παιδιά, εξηγήστε μου και εμένα τι συμβαίνει. Αυτό δεν θα τα αφήσω να περάσει έτσι. Ποιο αυτό? Δεν θα αφήσω αυτή τη γυναίκα να μου καταστρέψει τη ζωή. Η Ρέα τι σου έκανε? Παναγιά μου, βοήθα. Γιατί το κάνεις αυτό? Λέγε! Γιατί το κάνεις αυτό? Αλήθεια, πώς είναι ο γιος σου, καλά? Απορώ που βρίσκεις το θράσος να μιλάς μετά από αυτό που έκανες. Κι εγώ απορώ που βρίσκεις εσύ το θράσος. Αυτή τη στιγμή θα μπορούσε να είσαι νεκρός. Το ξέρεις αυτό, έτσι δεν είναι? Αντί λοιπόν να ευχαριστείς την τύχη σου, τολμάς να την προκαλείς. Νίκητα, πάμε να φύγουμε. Πάντως, αν ήρθες εδώ να βρεις συνέτερους για τις δουλίτσες σου, ξέχασέ το. Θα φροντίσω εγώ ο ίδιος να μην θέλει κανείς να δουλέψει μαζί σου. Και αυτό είναι υπόσχεση. Τι πες ρε κάθαρμα? Ποιος είναι? Εγώ. Καλημέρα. Γεια. Τι γίνεται? Εσύ να μου πεις. Εγώ να σου πω τι. Αν είσαι εντάξει, εγώ δεν μπορώ να συνέλθω μετά από αυτό που έγινε χθες με το Θάνο. Τι σε ενόχλησε πάλι? Όχι, δεν είναι αυτό. Τότε. Δεν το περίμενα ότι θα τον βλέπαμε χθες εκεί. Ούτε καν μου πέρασε από το μυαλό. Συγγνώμη. Εντάξει. Μου έχει ζητήσει 100 φορές συγγνώμη, φτάνει. Όσα και να σου ζητήσω, εγώ δεν νιώθω καλύτερα. Λοιπόν, θες να πάμε μια βόλτα να ξεχαστώ? Θα το ήθελα, αλλά... Είναι... Πρέπει να δω τον Άρη και έχω λίγη δουλειά. Μου έχουν στείλει πολλά mail από το γραφείο και πρέπει να απαντήσω σε όλα. Μάλιστα. Αυτό είναι ή απογοητεύτηκες και δεν θέλεις να βγαίνεις μαζί μου πια? Τι κάνω δηλαδή? Ξέρεις πολύ καλά τι κάνεις. Λες ψέματα για μένα παντού. Εγώ λέω ψέματα, τι λες τώρα? Θες να με κάνεις να μην βρω δουλειά πουθενά, Έχεις τρελαθεί? Κωστή, μην το συνεχίζεις. Έχω καταλάβει τι παιχνίδι παίζεις, τα ακούς? Και καλά δεν σε πείραξε που σ' άφησε για την Αταλία. Κωστή, σε παρακαλώ, μη. Το παίζες άνετη. Δεν το πιστεύω αυτό που ακούω. Με έθαβες παντού, ήθελες να με εκδικηθείς. Εγώ δεν ξέρεις τι λες. Μου ρίχτηκες εσύ και έλεγες όλους ότι σου ρίχτηκα εγώ. Σας παρακαλώ, μπορείτε να το πάρετε έξω, πραγματικά δεν μπορώ να τον Δεν θα καταφέρεις, δεν θα καταφέρεις τίποτα. Τα ακούς? Τίποτα δεν θα καταφέρεις. Δεν το πιστεύω αυτό που ζω. Κωστή μου, σε παρακαλώ, πάμε να φύγουμε. Μου το έπαιζες φίλη καλή και μου σκάφες στο λάκκο. Δεν είναι έτσι. Ναι, ήθελες να με εκδικηθείς, Ήθελες να με εκδικηθείς. Μου την έπεσες εσύ και έλεγες σε όλους ότι σου ρίχτηκα εγώ. Φυσικά και δεν είναι έτσι. Μπορείτε να το πάρετε έξω, σας παρακαλώ. Πάμε να φύγουμε, σε παρακαλώ. Δεν θα καταφέρεις τίποτα, τα ακούς? Δεν θα καταφέρεις τίποτα! Δεν νιώθω καλά. Σου είπα, έχω πολλές δουλειές. Αυτό είναι ή το μετάνιωσες? Όχι. Περνάω όμορφα μαζί σου, το ξέρεις. Τότε.
Δεν έχει να κάνει με σένα, έχει να κάνει με εμάς. Νομίζω πως αυτά που μας χωρίζουν είναι περισσότερα από αυτά που μας ενώνουν. Πιστεύω πως προσπαθούμε χωρίς λόγο. Ξέρεις πολύ καλά ότι έχουμε χημεία. Ναι, αλλά αυτό δεν φτάνει. Τι άλλο χρειάζεται εκτός από το να νιώθεις όμορφα? Να βλέπεις τα πράγματα μέσα από ένα κοινό πρίσμα, να έχεις το ίδιο ζητούμενο. Νομίζω ότι αποφάσισες λίγο γρήγορα ότι δεν ταιριάζουμε. Αυτό χρειάζεται χρόνο, ξέρεις. Χρειάζεται λογική. Και προσπαθώ να τη βάλω μπροστά όσο και αν δεν το θέλω. Εντάξει. Για να αποφάσισες τόσο γρήγορα σημαίνει ότι δεν νιώθεις τίποτα για μένα. Δεν είναι έτσι και το ξέρεις. Σου είπα ότι νιώθω πολύ όμορφο μαζί σου. Είχα καιρό να νιώσω έτσι. Κι εγώ. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μπορούμε να έχουμε σχέση. Σε παρακαλώ. Πάμε κάπου αλλού να το συζητήσουμε. Εδώ μπορεί να έρθει ο Άρης. Δεν νομίζω ότι είναι καλή ιδέα. Καλύτερα να τα αφήσουμε. Να σου πω, αυτή η κουβέντα δεν μπορεί να μείνει στη μέση. Εγώ θα σε περιμένω κάτω. Βγάλε τον κύριο έξω, σε παρακαλώ. Άσε με κάτω, ρε. Ποιο πας να βγάλεις έξω εμένα? Κωστή, σε παρακαλώ. Δεν αντέχω άλλο. Δεν αντέξεις εσύ που πας να μου καταστρέψεις τη ζωή και το παίζεις και θύμα. Ποιος σε καταστρέφει? Δεν ξέρεις τι λες. Ναι, εσύ δεν ξέρεις τι λες. Μου παίρνεις όλες τις εταιρείες τηλέφωνο, τους παίρνεις τηλέφωνο και τους λες ψέματα για μένα συνέχεια. Έχεις τρελαθεί, ποιος τα από αυτά? Μας το παίζεις ρε θύμα. Σαν πως δεν θα τα μαθαίναμε. Δεν λέω κάτι που δεν έγινε. Λες ψέματα. Λέω απλώς τι έγινε. Εσύ τι περίμενες δηλαδή, να σε καλύψω και από πάνω? Που πήγες να με βιάσεις μέσα στο γραφείο μου? Τι είναι αυτά που λες, ρε, τι είναι αυτά που λες, δεν τρέπεσαι λίγο? Φύγε. Δεν τρέπεσαι. Φύγε. Δεν έχει τελειώσει αυτό. Δεν θα το αφήσω να περάσει έτσι, τα ακούς? Δεν θα το αφήσω να περάσει έτσι. Τι περίμενε. Δεν θέλω κουβέντα, λέξη, τα ακούς? Λοιπόν, άκουσε με σε παρακαλώ. Αν θες τη γνώμη μου, δεν έπρεπε να φερθείς Δεν έτσι. θέλω ρε παιδάκι μου τη γνώμη σου. Ναι, αλλά έτσι χάνεις το δίκιο σου, δεν το καταλαβαίνεις. Σοβαρά και τι θέλεις να κάνω δηλαδή, να γυρίσω και το άλλο μάγουλο? Όχι, απλά ο πανικός είναι κακός σύμβουλος. Ρε εσύ, δεν μπορώ να είμαι ψύχρεμος, δεν το καταλαβαίνεις αυτό. Αυτή η γυναίκα θα μου καταστρέψει τη ζωή. Όχι αν φερθείς έξυπνα και δεν παίξεις το παιχνίδι της. Ρε εσύ Μαρίνα, τι λες, θα με τρελάνεις. Αυτή η γυναίκα με έχει θάψει σε όλο τον κόσμο, ακόμα και ο Νίκος την πίστεψε. Θες να πάμε για ένα καφεδάκι? Όχι. Θες να περπατήσουμε και να Δεν μιλήσουμε? θέλω να μιλήσουμε, θέλω να την κάνω να μετανιώσει για αυτά που έχει κάνει. Δεν ήταν ανάγκη. Μεγάλα παιδιά είμαστε. Δεν χρειάζονται αυτά τα ρομαντικά. Καλά, και τα μεγάλα παιδιά έχουν δικαίωμα στο ρομαντισμό. Νόμιζα πως ήθελες να μιλήσουμε σοβαρά. Καλά, το ένα δεν αποκλείει το άλλο. Λοιπόν, ξέρω το κατάλληλο μέρος για να συνεχίσουμε όπως πρέπει. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, από αύριο κανόνισα να έρχεται εδώ πέρα μια γυναίκα να σε βοηθάει με τις δουλειές του σπιτιού. Να σου κάνει και παρέα, να μην νιώθεις μοναξιά. Δεν θέλω ούτε βοήθεια ούτε παρέα. Προτιμώ να είμαι μόνη μου. Δεν γίνεται, αγάπη μου, δεν πρέπει να κουράζεσαι. Και εγώ θα νιώθω έτσι πιο ήσυχος αν υπάρχει κάποιος εδώ πέρα να σε φροντίζει. Θα το έκανα εγώ, θα ήθελα να μείνω μερικές μέρες μαζί σου, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να τα αφήσω όλα στη μέση. Δεν χρειάζεται. Θα έρχομαι τα βράδια. Ένα τα κλειδιά. Λοιπόν, σε αφήνω τώρα, πρέπει να φύγω. Θα σου τηλεφωνήσω να δω πώς είσαι. Ναι. Ναι. Θα προσέχεις. Στον αφρό λένε πως μας αφήνες στα κύματα, φυλαχτά και μηνύματα. Τα βρήκανε τα παιδιά και χαθήκανε. Αν πάθεις κάτι, δεν θα το αντέξω. Όχι, εγώ δεν θα τα αντέξω αν πάθεις εσύ κάτι. Είσαι πολύτιμη, το καταλαβαίνεις. Δεν θέλω να σε βγάζω. Δεν θα τα αφήσω να γίνει. Να είσαι σίγουρη. Δεν θα τα αφήσω να γίνει.
Ευχαριστώ πολύ, Ευγενία. Παρακαλώ. Ευχαριστώ. Δεν μπορώ να συνέλθω μετά από αυτό που έγινε. Τον είδες που σου έκανε? Σαν τρελός. Του έχουν συμβεί πολλά τελευταία. Ναι, αλλά εγώ τι φταίω. Εγώ του είπα να παραιτηθεί από το project. Εγώ τον στρίμωξα. Πραγματικά δεν ξέρω. Δεν τον αναγνωρίζω. Δεν έχει καμία σχέση με τον άνθρωπο που γνώρισα στην αρχή. Έχει ζοριστεί πολύ. Είναι που δεν μπορεί να βρει και δουλειά πουθενά. Εντάξει, η αλήθεια είναι πως φταίω κι εγώ λίγο σε αυτό. Με πήρανε κάποιοι άνθρωποι, φίλοι, με ρωτήσανε τη γνώμη μου. Τι να έλεγα, δηλαδή, ψέματα. Σωστά. Να ορμήσει έτσι μέσα στο γραφείο μου. Πραγματικά δεν το σταματούσα φρουρός, δηλαδή θα με είχε σκοτώσει. Εντάξει, μετά το σημερινό αποκλείται να του ξαναεπιτρέψουν την είσοδο στην εταιρεία, άρα δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας. Ευτυχώς, γιατί πραγματικά δεν ξέρω, είναι τελείως τρελός. Θέλετε κάτι άλλο? Όχι, όχι, Ευγενία μου, πήγαινε, σε ευχαριστώ πολύ. Θα προσπαθήσω να ηρεμήσω κι εγώ λίγο. Πας και δουλέψω. Okay. Έλα, Νίκο. Κοίτα, πρέπει να σε ενημερώσω για κάτι πολύ σοβαρό που έγινε. Ναι, δεν με ακούς καλά γιατί δεν είμαι καλά. Κοίτα, πριν από λίγο μπήκε στο γραφείο μου ο Κωστής και μου όρμηξε πραγματικά. Δηλαδή, αν δεν τον είχε βγάλει έξω φρουρός, δεν ξέρω τι θα είχε γίνει. Ξανάρθετε εδώ? Όχι. Ναι, υπέροχα. Ναι, είναι. Μ' αρέσει να σε βλέπω να γελάς. Έχω ένα καλό λόγο. Ο οποίος είναι... Εσύ. Το εννοείς αυτό ή με δουλεύεις? Εγώ δεν λέω πράγματα που δεν τα εννοώ. Δεν είμαι σαν και σένα. Καλά, πάλι θάλασσα τα κάνεις. Είπες και εσύ ένα καλό και αμέσως το μάζεψες, το πήρες πίσω. Μην το παίρνεις έτσι. Όλοι έχουμε τις αδυναμίες μας. Καλά, η δικιά μου ποια είναι? Η φιλοδοξία σου ίσως. Εντάξει, δεν είναι κακό να είσαι φιλόδοξος. Ναι, αν δεν βάζεις πάνω απ' όλα τα λεφτά και την καριέρα σου, δεν είναι. Εντάξει, το παραδέχομαι ότι μέχρι τώρα έκανα τα πάντα για να ανέβω. Αγαπάω το χρήμα, θέλω να κάνω καριέρα. Αλλά τώρα πια δεν βάζω τα λεφτά πάνω απ' όλα. Γιατί, τι άλλαξε? Εγώ, χάρη σε εσένα. Χαίρομαι. Ελπίζω να χαίρεσαι κι εσύ με αυτή την αλλαγή. Όχι, εγώ νιώθω υπέροχα. Πρώτη φορά νιώθω στη ζωή μου πώς είναι να νοιάζεσαι για κάποιον. Αυτό είναι πρωτόγνωρο για μένα. Γι' αυτό σου λέω, μη βιάζεσαι να με κατατάξεις σε αυτούς που δεν αξίζουν. Δεν είπα αυτό. Ναι, περίπου αυτό ήθελες όμως να πεις. Γι' αυτό δώσε μου μια ευκαιρία. Να σου αποδείξω ότι μπορώ να είμαι δίπλα σου, να σε στηρίζω. Πώς? Να μείνεις μαζί μου. Στην Κύπρο. Σπίτι μου. Ακούεις ο μικρός. Ήρθε να πει της Βίκης ότι ο παπάς του το αγαπά την ακόμα. Και ότι φταίει εκείνος που δεν μπορούν να μαζί. Σοβαρό μιλάς. Είδες πόσο αθώα είναι τα μωρά. Και πόσο καλπικοί είμαστε εμείς. Εμείς έκαναμε τα μαντάρα. Με το Λευτέρη τι γίνεται? Τι μου τον συνάφερες τούτον τώρα? Υπάρχει κάτι νεότερο? Ναι, εμπούκαρε σπίτι εχθές και ήθελε να πιει τα πράγματα του.
Τι έγινε, μιλήσετε? Ναι. Κυρίως εγώ. Μιλούμε, είπα του πάρα πολλά πράγματα. Τι εννοείς? Κάμα τον και φιεβούρητος. Καλά ρε ελπίδα μου. Είναι κανεί που τον έδιωξες που το σπίτι είναι, χώρισες τον. Γιατί να μην έρθετε πια σε πράγματα του? Να πιάσει έναν τηλέφωνο πρώτα, Κατερίνα. Τι είναι το σπίτι μου, πάτε σκύλια, λέστε? Ναι, υπερβάλλεις τώρα. Όχι, δεν υπερβάλλω. Το σπίτι είναι ένα άσυλο. Δεν μπορεί να έρχεται ο καθένας όποτε του καπνίσει. Πρώτον, ελπίδα, δεν είναι ο καθένας, είναι ο άντρας σου. Και δεύτερο, δεν είναι μπουκάρ, ήρθε πια σε πράγματα του. Τώρα εσύ με ποιον είσαι? Με σένα, ρε ελπίδα. Απλά σκέφτομαι μήπως τούτη ουλή ένταση κρύβει κάτι άλλο. Τι άλλο? Πρόσεξε τι θα πεις. Ξέρω εγώ μήπως πείραξε που μετακομίζει τελικά και επειδή τον έδιωξες. Τι? Μπορεί να το θέλεις ρε ελπίδα μου, ακόμα και να φρίκαρες τώρα. Με τούτα που ακούω που φρικάρω. Να μου τούτα που με ρώτησες τώρα. Ξέρω εγώ, κάμια φορά τόσο έντονος θυμός σε δείγμα αγάπης. Εμένα η αγάπη ετέλειωσε μου. Που την ώρα που έμαθα ότι επήγαινε ο Λευτέρης και μίλησε του Βασιλιάδη και κάμα συμφωνία μαζί, τέλειωσε. Εντάξει, φοήθηκε για σέναν όμως. Κατόπιν εορτής. Είπα σου. Μετά από τον που έγινε ο Λευτέρης είναι παρελθόν για μένα. Είσαι σίγουρη? Είμαι απόλυτα σίγουρη. Και μετά από τον που έκαμε να πάει να φκεί με άλλην, ενώ ακόμα δεν χωρίσαμε, αποφάσισα να δώσω έναν οριστικό τέρμα. Δηλαδή? Θα του ζητήσω διαζύγιο. Και μάνα μου τον καφέ σου και ηρέμησε. Μια κουβέντα είναι. Έτσι και μπει μέσα και δει μας αραχτούς και λάει πας στον καναπέ, θα μας εσχίσει και τους κοιό. Μην ανησυχείς. Η βάρδια της τελειώνει σε 2 ώρες. Αποκλείεται να έρθει πιο γλύωρα. Της κόρης σου αντί να της περνά ο θυμός πολύ νίσκει. Μαμάνα μου η κόρη μου είναι πανέξυπνη, αετός είναι. Να μπω εννοώς. Ερώτησε με αν καταστρώνουμε κανένα σχέδιο οι δυο μας. Παναγιά μου, δεν ξέρω, δεν υπάρχουν. Τι ήταν που της είπες? Ήταν που της είπα. Αρνήθηκα το φυσικά. Και πίστεψες σε? Βεβαίως και πίστεψε. Είσαι σίγουρη? Αγιά μου ρε Λευτερινέ λαλό σου. Μπορεί η κόρη μου να είναι έξυπνη, πανέξυπνη να πήρε από τη μάνα της, αλλά εγώ μάνα μου έχω περί του καλόνια. Η πείρα θωρείς. Ναι, αλλά τώρα είναι να που κάνουμε, γιατί δεν τη θέλω να τσιμπά. Τώρα νομίζω ότι πρέπει να προχωρήσουμε το σχέδιο μας. Πώς να το προχωρήσουμε? Μα ρε Λευτέρη, μα πρέπει να σου το λέω εγώ. Αν δεν την προκαλέσεις, μάνα μου, είναι τέλος να αντιδράσει. Πώς να την προκαλέσω? Ή να σε ξαναδεί άλλη μια φορά με την άλλη. Τότε να καταλάβει ότι σε χάνει και να αντιδράσει. Κατάλαβα καλά, μου ζητάς να συγκατοικήσουμε. Ναι, φυσικά. Είναι ο μόνος τρόπος για να δούμε αν ταιριάζουμε. Μιλάς σοβαρά? Ναι, γιατί όχι. Το σπίτι είναι πάρα πολύ μεγάλο. Μπορούμε άνετα να μένουμε και οι δυο μας. Και άμα θες, μπορείς και να απομονωθείς. Και εξάλλου πόσο καιρό θα μείνεις πια σε αυτό το ξενοδοχείο? Ναι, αυτό δεν σημαίνει ότι μπορώ να μένω σπίτι σου. Γιατί? Γιατί έχω ένα παιδί. Καλά. Ο Άρης τώρα μένει με τον πατέρα του, σωστά? Είναι καλό να μείνουν μαζί, θα αναπληρώσουν και τον χρόνο που χάσανε. Ναι, εντάξει, αλλά ανεξάρτητα από αυτό, νομίζω πως δεν θα το δει με καλό μάτι να συγκατοικήσω μαζί σου. Μια χαρά θα το δει. Ο Άρης είναι ώριμο παιδί. Το μόνο που θέλει να σε βλέπει ευτυχισμένη και γι' αυτό θα φροντίσω εγώ. Εντάξει, δεν ξέρω. Τόση ώρα σου λέω δικαιολογίες. Η αλήθεια είναι ότι δεν το έχω με τη συγκατοίκηση. Καλά, με τη σχέση σου στην Αθήνα δεν μένατε μαζί? Με τον Τάσο δεν συγκατοικήσαμε ποτέ. Ζω μόνη μου όλα αυτά τα χρόνια, από το διαζύγιο και μετά. Μάλιστα. Δηλαδή θα έχω την τεράστια τιμή να είμαι ο πρώτος. Δεν είπα ακόμα ότι θα έρθω. Αν δεν πάρεις το ρίσκο, ούτε χάνεις ούτε κερδίζεις. Και αυτό σου λέω, σκέψου το. Κι αν νιώσεις άσχημα την οποιαδήποτε στιγμή, φεύγεις επί τόπου. Εντάξει. Έλεος, είσαι η μόνη γυναίκα που παρακαλάω, έλεος. Και δική μου τιμή τότε. Λοιπόν, πάμε να φάμε εδώ δίπλα. Πάμε, κερνάω. Όχι, κερνώ εγώ. Τι είναι τούτα που μου λες, ρε Ελπίδα? Τι διαζύγια και πελάρες? Γιατί πέφτεις που τα σύννεφα, θέλω να χωρίσω. Ναι, πάνω στο θυμό μας λέμε πολλά πράγματα όμως, Εγώ τι λέω εννοώ το και ξέρεις το. Ελπίδα, μην κάνεις βιαστικές κινήσεις. Κάτσε να διαπιστώσουμε τι του είναι ακριβώς τούτη η κοπέλα. Μην μου αρχίσεις πάλι το παραμύθι για το στημένο, γιατί δεν ήταν στημένο. Εντάξει. Μπορεί η Ελπίδα να είναι κάποια συγγένισσα του ή μια απλή φίλη του. Μπα, και γιατί δεν ξέρω εγώ την φίλη? Γιατί είναι κολλητή του, γι' αυτό. Μια χαρά κολλητά τους είδα εγώ. Εγώ αποκλείω το να σε ξεπέρασαν έτσι εύκολα. Τούτο σε λατρεύησε. Αποκλείεται, δεν τον έχω ικανό για έτσι άνθρωπο.
Κι εγώ είχα το για πολλά το Λευτέρη, αλλά ποιον και έκαμε τα... Εντάξει, εγώ λέω σου ότι φκένει μαζί της μόνο και μόνο για να σε κάνει να πικάρεις. Κι εγώ λέω σου ότι δεν μου καίγεται καρφάκι. Τέλος. Δεν το θέλω και θα ζητήσω διαζύγιον τώρα αμέσως. Πάω να του πω. Ελπίδα! Ελπίδα! Θα φροντίσω εγώ ο ίδιος να μην θέλει κανείς να δουλέψει μαζί σου. Και αυτό είναι υπόσχεση. Τι πες ρε καθαρμό. Κοιτάς τον, πάμε να φύγουμε. Σου συνιστώ να την ακούσεις τη δικηγόρινα και να μείνεις μακριά μου, αλλιώς θα το μετανιώσεις πικρά. Καλά, εγώ είμαι. Τι κάνεις? Σε έχω μια δουλειά. Θέλω να κάνεις κάτι για μένα. Σήμερα, μπορείς? Ωραία. Λοιπόν, άκου να δεις τι θα κάνεις. Σε καμιά ωρίτσα από τώρα θα πας στη διεύθυνση που θα σου στείλω και θα περιμένεις. Θα στα πω όλα, και ποιον και γιατί. Εντάξει. Μα να ξαναυκώ με την άλλη, δεν το παρατραβούμε. Για να ταρακουνηθεί η γυναίκα σου, πρέπει να την κάνεις να πιστέψει ότι η κοπέλα που εγνώρισες δεν είναι μια περαστική και ότι η σχέση σου μαζί της είναι πολλά σοβαρή. Δηλαδή να πιστέψει ότι όχι μόνο να πάτησα την ακόμα να χωρίσαμε, αλλά ότι αντικατάστησα την κανονικότατα. Έτσι μόνο είναι να αντιδράσει. Ναι, αλλά το θέμα είναι πώς να αντιδράσει. Να σε διεκδικήσει κι εκείνη. Να με διεκδικήσει, ξανά με θυκιά όλο στείλει μια τσέξο. Αποκλείεται, ξέρω την κόρη μου. Εγώ την εγέννησα. Ναι, για το συμφωνώ. Για τα άλλα ούλα. Αμάνα μου εντούτοι. Αμάνα μου δεν μπορεί να της πω. Απάντα της γέ μου. Παναγιά μου, και με ρωτήσει που είμαι, δεν μπορεί να της πω. Παναγιά μου, τέλος κάνεις έτσι, ρε παιδί μου. Απάντα της έτσι σαν άντρας. Και δε. Κάτι τίκουνε. Παρακαλώ. Τι παρακαλάς, εγώ είμαι. Έλα, Ελπίδα, δεν μου κάνετε. Πέμω έτσι λίγο γλύωρα γιατί έχω λίγη δουλειά. Ναι, θα το καθυστερήσω. Να σου το πω γλύωρα και επίσης γλύωρα θα το βάλουμε μπροστά, ελπίζω. Ποιο? Το διαζύγιο. Ποιο? Τι είναι, κατάλαβες? Θέλω διαζύγιο, Λευτέρη. Έλα, αγάπη μου, εγώ είμαι. Παίρνω σε για να δω, θέλεις να φάμε μαζί. Σε παρακαλώ, πιάσ' με πίσω όταν βρεις το μήνυμα μου. Έλα, ρε, αγάπη μου. Έλα, καλή μου, είναι η αγάπη σου. Η αγάπη σου ήταν δαμή και έκαμε τα μαντάρα. Πού ήταν? Στην εταιρεία. Τι έκαμε, τζάμε? Εντύπωση. Ρε Μαρίνα, πέ μου τι έγινε. Αν θέλεις, έχω κενό για ένα γρήγορο καφέ. Να έρθω από εκεί κοντά σου να τα πούμε. Ναι, κατεβαίνω. Λοιπόν, πάω. Ευχαριστώ για τη βόλτα. Πάντως, θέλω να σκεφτείς την πρότασή μου. Και για να σου αποδείξω πόσο πολύ το εννοώ... Ορίστε. Τι είναι αυτό? Το κλειδί μου.
Όταν το αποφασίσεις, θέλω να σε βρω στο σπίτι σαν έκπληξη. Σου είπα ότι δεν μ' αρέσουν οι εκπλήξεις. Και εγώ ξέρεις πόσο επίμονος είμαι. Καλά. Θα δούμε. Πάω. Ακούει. Συγγνώμη. Δεν ήθελα να σας χτυπήσω. Φταίτε εσείς, εγώ συγγνώμη μου. Που ήρθα έτσι βιαστικά πάνω σας. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Αλλά ξέρετε, έχω ένα σημαντικό επαγγελματικό ραντεβού. Μα πού δαμε. Ναι, στον μπαρ του ξενοδοχείου. Γι' αυτό είμαι τόσο βιαστική. Πάντως, αν πραγματικά βιάζεστε, νομίζω δεν πρέπει να καθυστερείτε άλλο. Ναι, σωστά. Γεια σας. Γεια σας. Συγγνώμη. Μήπως είστε ο κύριος Αθρακιώτης? Ναι, γνωριζόμαστε. Εγώ ναι. Από το tennis club. Από το tennis club. Πάτε κι εσείς στο tennis club. Ναι, μερικές φορές. Πάντως, νομίζω ότι δεν σας έχω δει εκεί. Μάλλον δεν θα με προσέξατε. Τέλος πάντων, μιας και είχα την τύχη να πέσω πάνω σας και στην κυριολεξία, θα ήθελα αν δεν είχατε αντίρρηση να συναντηθούμε κάποια στιγμή, να μιλήσουμε. Ευχαρίστως. Για ποιο θέμα όμως? Έχω να σας κάνω μια επαγγελματική πρόταση, που πιστεύω θα σας ενδιαφέρει πολύ. Παρεμπιπτόντως, αυτή είναι η κάρτα μου. Πάρτε με έναν τηλέφωνο. Όποτε βρείτε χρόνο, βέβαια. Χάρηκα. Κι εγώ. Γεια σας. Γεια. Έλα. Οκ. Ναι, είδα τον. Και μιλήσαμε. Είμαι σίγουρη πως σύντομα να επικοινωνήσει μαζί μου. Δεν φταίει αυτός που φτάσαμε ως εδώ. Άλλος οδήγησε αυτή την κατάσταση. Ποιος δηλαδή? Η Ρέα. Προτιμάς να σου έρθει ξαφνικό, να το μάθεις από τον δικηγόρο. Προτιμούσα να το συζητήσουμε που κοντά. Θέλει να βρεθούμε? Για ποιο λόγο? Να τα λαλούμε που το τηλέφωνο. Ούτε που το τηλέφωνο, ούτε που κοντά. Τελειώσαμε. Ανησυχώ πάρα πολλά. Αν πάει να κάνει κακό στον εαυτόν του. Δεν θα κάνει τίποτα. Απλά χρειάζεται λίγο χρόνο να ηρεμήσει. Κάμα μιαν κόρη ξέρω Τζέφαν. Το τούτο ήταν το λάθος μου. Αν ήταν άλλη γυναίκα, ρε, που τη ζήλια της ήταν να σε βουρά από πίσω. Τούτη όμως! Εγώ είπα σου το. Τούν τα κόλπαν και πιάνουν πας στην ελπίδα. Αχ, μάνα μου, ξέρω Τζέφαλη, έτσι η γυνάτη δεν ξαναείδα. Μάνα μου, δεν είχα μια πιθανότητα να με συγχωρέσει, τώρα έχω ούτε μια. Θα το βοηθήσεις να βρει δουλειά. Κοίτα, δεν θα του δώσω και συστατικές επιστολές. Όχι, περιμένω κάτι παραπάνω από σένα. Θέλω να μεσολαβήσεις να βρει δουλειά. Εσύ ξέρεις όλα τα ανώτερα στελέχη όλων των μεγάλων επιχειρήσεων. Είσαι η μόνη που μπορείς να το βοηθήσεις.